Πάμε. Hi everyone, my name is Mr. SD και σήμερα... Κάνεις μούρα. Και μαζί μας είναι ο Άλεξ και ο φίλος του. Και θα κάνουμε ένα σύντομο σχόλιο για τον Τζέρεμι και τον Κοντοπίδη. Μας είναι καταστρέψει. Μας έχουν φάει τη ζωή. Τα λεφτά, οι γκολμένες, δόξα. Τα πάντα, δεν μπορώ ξέρω άλλο, δεν μπορώ με αυτά τα παιδιά άλλο. Δεν αντέχω. Ο ένας όμορφος, εντάξει, όμορφος τώρα. Μπλε μάτια, ξανθός, ξέρεις. Στην Ελλάδα λίγοι, αυτοί οι λίγοι γαμάνε τις πάντες να πούμε και εμείς μας αφήνουν τις χοντρές να πούμε. Και τις χοντρές τις πάει και τις γαμάει ο Κοντοπίδης. Εσύ τι έχεις να πεις για αυτό τώρα? Συγγνώμη, ο Κοντοπίδης δεν έχει καλά μάτια. Λοιπόν, ας συνεχίσουμε. Αφού εδώ που βρέθηκε ρε μαλάκα. Ο Άλεξ. Ο Άλεξ. Δεν είναι μια χοντρικότα με λεπτό λαιμό. Μαλάκα μη γελάς. Συγγνώμη, δεν σου το εγώ. Μια χοντρή γαμημένη πράσινη κότα βασικά. Με λεπτό γαμημένο λαιμό με φουσκάδες μέσα. Πού βρέθηκε αυτό εδώ? Εκεί δεν το είχαμε πριν. Είναι ζωντανό. Είναι ζωντανό. Είναι ζωντανό. Άλεξ. Είδα σκουνιέται μόνος του. Πρόφησα. Και θα μιλήσω τώρα πρώτα για το Κοντοπίδη βασικά. Ήτανε ένα τόσο ωραίο παιδάκι, πολύ όμορφο. Πάρα πολύ. Άφησε το μαλλί του 8 μέτρα, άλλο τόσο τη βλεφαρίδα και το μουστάκι και έχει γίνει σαν τους μαλάκες στο μεσαίωνα να πούμε έχει γίνει. Εσύ τα πεις το Τζέρεμι. Το γκομενάκι. Ο Τζέρεμι είναι μαλάκας, αλλά είναι και γαμάτος. Ξέρεις, είναι κυριλέ. Είναι ο τύπος, θα τον δεις μπροστά σου και θα πεις ο Τζέρεμι! Ο Τζέρεμι! Ο Τζέρεμι! Δεν αντέχω άλλο, λέει τα κορίτσια, όχι άλλο Τζέρεμι, Όχι άλλο Τζέρεμι. Δεν μπορώ άλλο Τζέρεμι, το πουλάκι μου στάζει. Και λοιπόν, Ναι. σου έχουν κλέψει τα λεφτά, Τη δόξα όπως είπαμε πριν. στις γκόμενες, Κοντοπίδης βέβαια. Λεπτές χοντρές. Ο καθένας παίρνει τις λεπτές, άλλος τις χοντρές, δεν αφήνουν τίποτα. Τίποτα. Εγώ ξέρεις ποιον λυπάμαι όμως πιο απ' όλα. Ποιον. Τη Στικούδη την καημένη. Τη Στικούδη. Οπότε καταλάβετε δεν μου αρέσει καθόλου η Στικούδη. Καθόλου, χάλια είναι αλήθεια. Δεν μ' αρέσει καθόλου όμως. Κοίτα πως έγινε αυτό, θα γίνει κι εγώ έτσι. Άμα το.